Βλέπεις το βουνό σε πάει μόνο το αριστερά να κόψεις δεξιά, να πας πίσω το βράχο. Πάλι δεν έφτασε έτσι. Όχι ρε, όχι με τίποτα. Εσύ εκεί τι έλεγες, το πάτερ μου άλλο. Αυτό σου ανεβαίνει, θυσιάζει το κόμμα. Ναι ρε, κάτω έχει πετρώσει τώρα. Να με σπάσει και να μπείτε στο άλλο. Δεν θα έχεις κανένα εγώ. Μετά θα περάσουμε και τον κήπο μετά. Αλλά κατέβουμε, όχι να ανέβουμε. Έλα ρε μαλάκα, τρέμουν τα χέρια μου. Δικό σας! Ιντα μωρέ, ιντα. Ποιος θα πάει, Ηλία θα πας τώρα. Πάω. Μην παίζεις με πολύ δύναμη, ακούς. Κάνε μια αυτό της πως το λέω. Εγώ σπάω την πρώτη και βάζω Δευτέρα και έχω λίγο γκάζι Δευτέρα, δεν Μπες με πρώτη μόνο. θα πάμε πρώτη. Μπες με πρώτη και μπες